το άλλο θα το πάρεις εσύ γιατί έχεις ποζάρι. Ή όπως το έχουμε πιστεύω στο σπίτι σου. Πρέπει να είναι αναγόλα. Ναι, και θες εσύ. Αυτά. Για να μην εγώ, λοιπόν, μέσος. Το ανεβείς. Ανεβείς, Ή ανεβείς, είναι το πάνω του χρόνου. Αυτό. Είναι μοναχικός, είναι μόνος του. Σου λέω τώρα δεν τα λέω. Δεν όμως, όπως ακούω. Γιατί είναι μόνος του, είναι ο δεύτερος παρός, ο πρώτος είναι αυτός, το δεύτερο και λόγω σχήματος, αν δεν δεις λέει και η γνωστική κίνηση, είναι και της μοναχικότητας, είναι ο ισορροπιστής, γιατί είναι στο κέντρο, γιατί έχει κάνει πολύ με τα ζήτηματα καθημερινά, με τα ισορροπιστής της ζωής της μετάς. Είναι μεταβατικό δάχτυλο, γιατί είναι στην ψυχολογία μεταξύ συνείδητου και συνείδητου, στην ταλαιπωρία δηλαδή, είναι λίγο της μετάβασης. Αυτό είναι ένα που πρέπει πάνω στο πώς έχει χρησιμοποιηθεί μέσα από τους πολιτισμούς σαν σύμβολο. Λοιπόν, αυτό το τρόπο μόνο θα ρωτήσω, λέγοντας πάλι, που παίρνω δηλαδή μια ερώτηση. Δύο. Είναι τι αγαπάς. Ένα το οποίο θα είναι τη φύση. Μόνο. Δεν είπα την αλήθεια, είπα τη φύση. Ό,τι σου έρχεται αυτή τη στιγμή, μπορεί μετά από μια ώρα να σου κάνω δύο ερώτηση, να μου λες κάτι άλλο. Δεν είναι... Εσείς πώς νιώθουν ενοχές που το πρώτο πράγμα που δεν μου λένε τα παιδί τους ή τον άντρα τους. Υπάρχουν άλλοι που μου λένε, ας πούμε το πρώτο που είναι η οικογένειά μου και μετά λένε αυτό που θέλουν να τους έχει έρθει. Αριστερά. Αριστερή στα πάντα και κλωτσάω. Αριστερά. Ναι. Όλος ο πλουραλισμός είναι αριστερός. Ωραία. Εγώ τώρα, αυτό είναι το καλό που θα πάρεις εσύ εδώ, αυτό που θέλω τώρα, το δικό μου, αυτό που θα κρατήσω για το δικό μου έργο, είναι από το χέρι που δεν χρησιμοποιείς. Το δεξί. Το λιγότερο περπατημένο που λένε. Εντάξει, διάλεξε. Άλλο δάχτυλο τώρα, Ναι. Αυτό είναι το που θα διαλέξω το δικό μου τώρα, αυτό θα πει στο έργο μου. Δηλαδή όλο το έργο αποτελείται από τα δάχτυλα του κουνού χεριού των ανθρώπων, όχι του ικανού, ας το πούμε έτσι. Αυτό το καημένο, γιατί είναι μόνο αυτό. Το Ερμή είναι αυτό. Αυτό. Τις μαγείες. Τι χαρακτηριστικά έχει το μικρό. Ο Ερμής είναι το δάχτυλο του ασυνείδητου, είναι του εμπορίου, της επικοινωνίας, πολύ, της ταχύτητας, της εξυπνάδας, της ευφυΐας, της μαγείας επίσης. Το μαγείας μ' αρέσει. Ναι, ο Ερμής, ο ψυχοπομπός. Ναι. Λοιπόν, και το ασυνείδητο. Τώρα αυτό που θέλω να μου πεις είναι όχι τι αγαπάς, τι σε αγαπά. Μπορεί να είναι άνθρωπος ή μπορεί να είναι χώρος, μπορεί να είναι κατάσταση στην οποία νιώθεις ότι παίρνεις, ότι είσαι δέκτης. Το πρώτο ερώτηση είναι είσαι πομπός. Που νιώθεις αγάπη, παίρνεις αγάπη. Είναι από ποιον. Μπορούσα να πω οι μαθητές μου ή θα μπορούσα να πω η Μαρία. Αγάπη, προσευχή από μέσα εδώ μέσα. Σεβασμό, νιάσιμο. Μέσα. Το σκεφτόμουν εγώ. Τις χωρίς βέβαια εγώ να βρω στη θέση. Δηλαδή, οι επόμενοι από εσείς, άμα πεθάνω, κάνουν σε καμιά διαβάση οι μαθητές μου.
τελείωσε, να φύγει στην εκκλησία. Πώς θα μου πει. Και πώς έχουν πάει καλά. Αυτός είναι ορίστε αυτός. Ο χρόνος. Και έχει σχέση και με το χρόνο. Έτσι να σε παντελώσω τώρα. Μη μ' αρέσει, ναι. Όσο από το σημείο να ξέρω. Λίγο μάλλον. Βάζεις εσύ. Βάζεις τη σαλόνα σου. Δεν θέλει να είναι οπότε. Για πες μου τους αυτούς. Ο χρόνος και μη. Αυτό μεγάλο. Αντίχειρας, ο αντίχειρας είναι της Αφροδίτης, είναι πολύ του έρωτα του Σωτήρου, είναι από τους καλός. Επίσης είναι το δάχτυλο μας διαφορετικά με το ζώο, δηλαδή αυτό στην ουσία παίζει το ρόλο ό,τι κάνουν τα άλλα τέσσερα, κάνει αυτό μόνο του. Δηλαδή είναι αυτό το αφεντικό, δηλαδή πώς λέμε, είναι αρχηγός, ο διευθυντής. Έτσι. Είναι το δάχτυλο που αυτό που μου αρέσει, που χρησιμοποιούσα πληρωμένη για να το είναι της ταυτότητας, πολύ. Και είναι το υπερεγώ, ας πούμε. Είναι το κάτι μεγαλύτερο από το εγώ που λέμε. Είναι αυτός. Ωραία. Αυτό είναι το Δία. Είναι το μεσχάνω του δάχτυλο. Είναι της κατεύθυνσης, είναι αυτό που δείχνει. Της εξουσίας γενικότερα. Της αυτοπεποίθησης του. Ο πιο καθημερινός είναι το δάχτυλο που χρησιμοποιείται πιο πολύ μαζί με αυτό. Αλλά δεν το λέει. Το αντίθετο δεν το λες καθημερινό. Ενώ αυτό το ξέρεις. Αυτό έτσι. Είναι το εγώ, της συνείδησης. Αυτό είναι τώρα. Το μεσογείο και ο παράδεισος είναι της αγάπης. Ο παράδεισος, ο φίλος, η εκδοχή είναι το παράδεισο. Δεν ξέρω αν πρέπει να φιλεύω, είναι ευτερλή και ευτερλής. Πια ένα αμόρεση. Κάτι σχέση με το λέμε. Είναι το φτερά μου.